Δεν θα σχολιάσω τη σημερινή εικόνα των καλεσμένων σας. Θλιβερή θα τη χαρακτήριζα κατά τη γνώμη μου. Όμως θα ρωτήσω τις κυρίες και τους κυρίους καλεσμένους σας για να κατανοήσω τη φιλοσοφία των φόρων, που πιστεύω ότι έτσι έχουμε μάθει, θεωρητικά τουλάχιστον, είναι ανταποδοτική. Πληρώνουμε φόρους για να έχουμε ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, δημόσια διοίκηση σωστή, παιδεία σωστή. Για να έχουμε κράτος. Σοβαρό κράτος. Με λίγα λόγια. Σοβαρό κράτος. Σοβαρό κράτος, ακριβώς. Θέλω λοιπόν να πω ότι ο νέος φόρος, το νέο χαράτσι, ή όπως αλλιώς θα ονομαστεί για τα ακίνητα, έχει ανταποδοτικότητα. Ρωτάω γιατί χαίρομαι που είναι η κυρία Σμακοπούλου σήμερα εδώ. Ρωτάω από ένα χωριό της Υπήρου, της επαρχίας Πογονίου, μία εκ των 4 επαρχιών του νομού Γιαννίνων. Είναι παραμεθόρια περιοχή, τα περισσότερα χωριά είναι επιμεθόρια στην ελληνοαλβανική μεθόριο. Οι λαιλασίες, οι επιδρομές, οι ληστείες, οι κλοπές, οι διαρρήξεις είναι καθημερινό φαινόμενο. Ασφάλεια 0, δηλαδή. Αυτό λέτε. Υπό το 0. Μάλιστα. Ενίοτε δε και φόνοι. Σας θυμίζω πριν από 5-6 μήνες η κυρία Σμακοπούλου θυμάται στο χωριό Χτίσματα, πάνω στη Μεθόριο, 2 ηλικιωμένους, κάποιος ο οποίος είχε αποφυλακιστεί πριν λίγο καιρό από μια φυλακή ελληνική, για ανεξήγητους λόγους, έτσι θέλω είπε, τους σκότωσε στον ύπνο τους. Ο αστυνομικός διευθυντής, δεν ξέρω αν λέω καλά τους τίτλους, στα Γιάννενα, το χαρακτήρισε με μεμονωμένο περιστατικό. Δεν ξέρω εάν πρέπει να σκοτώνται κάθε μέρα κάποιοι για να ανησυχήσουμε. Θυμίζω στην κυρία Σμακοπούλου και σε όλους σας ότι στις αρχές του καλοκαιριού οι δραπέτες αυτοί 7, 8, 10 πόσοι από τις φυλακές Τρικάλων που τους κυνηγούσε μία δύναμη 800 ανδρών της Ελλάς στα ελληνοαλβανικά σύνορα, είχε υποσχεθεί ο κ. Δένδιας ότι θα πάρει μέτρα και θα στείλει θερμικές κάμερες, θα ενισχύσει τα σύνορα. Βέβαια, λέμε στα χωριά μας, κυρία Σμακοπούλου, ότι άλλο το τάξιμο και άλλο το δώσιμο. Το τάξιμο βλάπτει, το δώσιμο δεν πειράζει. Εμείς ζητάμε λοιπόν, για να μην καταφύγουμε στη λύση του 1800, τότε που η πύλη, η Κωνσταντινούπολη, το Σουλτανάτο, μίστονε χωροφύλακες για να φυλάσσουν την αμαξιτή οδό Γιάννη Αργυρόκαστρο, τα λέει ιστορία αυτά, από τους Αρβανίτες, τους Αλβανούς, τους Κατσαπλιάδες, τους Κυπετάριδες, και να μπορούν οι κάτοικοι να ζουν σε κάποια στοιχειώδη ασφάλεια. Να μην φτάνουν στο σημείο αυτό λοιπόν. Ζητάμε ο κύριος Δένδιας να επαναφέρει τους συνοριοφύλακες που τους έχει στην ασφάλεια υψηλών τάχατες ποιών προσώπων και να τους φέρει εκεί που προορίστηκαν από την αρχή που προσλήφθηκαν. Τίποτε άλλο. Ευχαριστώ πολύ.